οποίος τελευταίο καιρό απουσιάζει από τις αγωνιστικές υποχρεώσεις του Παναθηναϊκού με πρόβλημα στους χιλιακούς, επιστρέφει στην αποστολή. Έξω ο Παύλος, όπως είπαμε, έξω ο Vince Hunter, ο οποίος προπονείται κανονικά το τελευταίο καιρό με τον Παναθηναϊκό. Απλά ακόμα... Να πούμε ότι είναι πάρα πολύ ωραία η ατμόσφαιρα του τελικού, εξαιρετική ατμόσφαιρα του τελικού και μόνο η εικόνα ενώ καρφώνει εντυπωσιακά και πολύ ψηλά με αυτή την άλλη πάσα του Φελντέιν στον με τον μικρό να υποφελείται και εδώ. Να αποδείχνει ο Πετροδημόπουλος και πάλι με αυτό το λέει, απισκαστεί για τον Παπαγιάννη που απέφυγε τα βήματα της δεκαετίας του 80 ή του 70 που χάρηκαν το παιχνίδι τους, έφερε στη μνήμη κάτι από αυτό το παρελθόν. Ωραία πάσα του Καλάθι, θα χρησιμοποιεί την προσπίση, ούτε αυτή του κάνει κόντρα στον Παπαγιάννη, ο οποίος δίνει και την assist για τον Γιάνκοβιτς από την άμυνα στην επίθεση. Το παραδίδει στο Δημήτρη Γιαννακόπουλο το κύπελο.